μας στο Zatan Toy Store, κατάστημα συλλεκτικών παιχνιδιών, το οποίο είναι full vintage πράγματα. Και θα μπούμε μέσα να δούμε τι κρύβει και από Mighty Max και από άλλους θησαυρούς. Για πάμε να δούμε.
Και σήμερα ήρθα εδώ στο Zartan's Toy Store σαν σκάουτερ για να σας δείξω μερικά παιχνιδάκια Mighty Max που πουλάει εδώ ο φίλος ο Παναγιώτης, αλλά και φυσικά στα πλάνα πριν θα είδατε και όλο το μαγαζί τι έχει, σε περίπτωση που ενδιαφέρεστε για οτιδήποτε. Το link το βλέπετε από κάτω για eBay Store κτλ. Το μαγαζί, Παναγιώτη, που είναι? Ναι, Ιωνία, Πιτακού 14. Αυτό. Τελεία. Ωραίο μαγαζί, φοβερά φτιαγμένο. Και εδώ έχουμε στήσει τώρα Mighty Max. Αυτά που έχει εδώ ο Παναγιώτης προς πώληση και τα λοιπά. Αλλά αφού έχουμε δείξει όλο το μαγαζί, θα πάρουμε και λίγο από κόσκινο τον Παναγιώτη μερικές ερωτησίλες, λίγο πιο τροποποιημένες, γιατί δεν είναι ο ίδιος συλλέκτης Mighty Max όπως τα άλλα παιδιά ή μελλοντικά. Θα μας πει τη γνώμη του σαν γενικευμένος συλλέκτης, που είναι όντως στα vintage, αλλά και λόγω του μαγαζιού που έχει κάποιες γνώσεις παραπάνω. Αν μπορώ. Μπορείς. Αλλιώς ξέρεις κάτι. Λοιπόν, οπότε, πρώτη ερώτηση και η πιο κοινή που σίγουρα κάτι θα έχεις να μου πεις. Ποιο ήταν το πρώτο σου σετάκι Mighty Max που πήρες, αν πήρες μικρός, και αν θυμάσαι πόσο χρονών? Γενικά δεν θυμάμαι πολλά, έτσι από την παιδική ηλικία. Δηλαδή, αλλά θυμάμαι σίγουρα ότι πρέπει να ήταν το Zomboid, πώς λέγεται. Ή στα ελληνικά το Zombie. Το Zombie. Το μικρό σετάκι. Ναι. Αυτό θυμάμαι χαρακτηριστικά ότι σίγουρα είχα. Δεν είχα και μεγάλη γκάμα βέβαια παιχνιδιών. Ναι. Σαν κάποιους άλλους που είχαν με το γυλό. Αλλά... Γιάννη. Αλλά ναι, αυτό ήταν ένα σετ που μου είχε μείνει χαρακτηριστικά. Δηλαδή κάθε φορά που το βλέπω μπροστά μου, ή την πρώτη φορά που το είχα δει μπροστά μου, λέω αυτό το είχα. Ναι, έχει πολύ ωραίο το έξοδο, είναι αντιγιά. Είναι χαρακτηριστικό. Και πρέπει να ήταν και πολύ έτσι σύνηθες. Ήταν από τα πρώτα που κυκλοφορήσαν πολύ. Ναι, ναι. Ωραίος. Βασική ερώτηση επόμενη. Τι πιστεύεις ότι είναι το ατού των Mighty Max, δηλαδή αυτό που κάνει μπαμ ότι είναι Mighty Max ή ότι αυτό που αρέσει στον κόσμο? Κοίτα, από ποια σκοπιά, του πιτσιρικά ή τη δικιά μας? Ας το πούμε τώρα καλύτερα. Μάλλον στο πιτσιρικά συλλέκτη. Εμείς όταν ήμασταν πιτσιρικάδες μάλλον, ή τώρα που έχουμε μεγαλώσει? Γιατί όταν ήμασταν πιτσιρικάδες τα βλέπαμε αυτά. Όλα μας άρεσαν, εντάξει. Ναι, αυτό. Δηλαδή ψαρώναμε, αυτό που λέμε. Δηλαδή εδώ ψαρώνουμε τώρα που είμαστε μεγάλοι. Ναι. Εγώ τα βλέπαμε και... Ήταν πιο super. Συγκριτικά με όλα αυτά τα πράγματα που έχεις εδώ, δηλαδή έχεις μια πολύ μεγάλη ποικιλία. Τι πιστεύεις ότι κάνει τα Mighty Max ξεχωριστά, ας πούμε, από τα Lego, από το James Bond Jr., από τα Star Wars, από Batman, οτιδήποτε, G.I. Joe, Transformers? Ναι. Τι να σου πω, νομίζω ίσως το αίσθημα της έκπληξης, μάλλον. Το Kinder, ανοίγω και δεν ξέρω τι θα Δηλαδή ανοίγω, λέω όπου ανοίγει και αυτό, όπου ανοίγει και αυτό, κοίτα τι βρήκα εδώ μέσα, δηλαδή αυτό ότι ξέρεις ψάχνεις, ναι. αυτό το... Σωστό, γιατί έχει πολύ πράγμα μέσα, είναι... Όσο μεγάλο είναι και όσο μεγαλύτερο σετ, ναι. Αυτό ήταν επικά. Κομπλέ. Αγαπημένα από κάθε σειρά, εντάξει, κάθε σειρά δεν θα σε βάλω στη διαδικασία, αλλά γενικά κάποια αγαπημένα από πολύ μεγάλα σετ, ας πούμε τύπου Magus, Βουνό, Δράκο, ή από τα μικρά σετ και τα μεγάλα? Κοίτα, αυτά τα μεγάλα δεν μ' αρέσουν, να σου πω αλήθεια. Κανένα από τα 5? Αυτά τα Magus π.χ. και όλα αυτά δεν... Εμένα προσωπικά δεν μου λένε κάτι. Ωραία. Αν εξαιρέσεις, ας πούμε, τη Cobra, ποια είναι αυτό εκεί πέρα? Ναι, τα Battle Max, οι μαχητές στα ελληνικά που βγήκανε. Από τα πιο έτσι, μικρά σετ, το φίδι μου αρέσει πολύ. Ναι. Ο Ναός του Φιδιού, πρώτη σειρά, 1993 στη χώρα μας. Γενικά νομίζω σε αυτή την κατηγορία μου αρέσουν κλίμακα, αλλά τα πιο μεγάλα δεν... Χάνεσαι λίγο και στα πιο μικρά είναι πιο λίγη λεπτομέρεια. Ναι. Μάλιστα. Για μελλοντικό release, κάποιο anniversary edition που θέλει να βγάλει, λένε οι fans που θα θέλαμε να βγάλει η Mattel, ή κάποια ρέπλικα που ήδη υπάρχει και έχει γίνει 10 κομμάτια στον κόσμο, θα ψήνεις εσύ προσωπικά, σαν συλλέκτης, να πάρεις κάτι μεμονωμένο αν θα ξαναγινόταν ρέπλικα? Ή αν έβγαινε μια σειρά limited, όπως βγήκαν τα Thundercats, τα Motu κτλ. Αν θα ξανάβγαινε Mighty Max π.χ., θα παίρνες κάτι? Αν ξαναέβγαινε σε παραγωγή μαζική. Μια limited, ας το πούμε. Limited σημαίνει και ακριβό. Ναι, ισχύει. Δηλαδή ανάλογο το κόστος. Από τη στιγμή που εγώ δεν είμαι συλλέκτης Mighty Max, δεν με καίει να σκάσω, ας πούμε, ένα καλό χρηματικό ποσό για να πάρω κάτι limited. Ναι, ναι, ναι. Τώρα κάποιοι άλλοι που είναι συλλέκτες, εννοείται και τα έχουν όλα αυτά εδώ πέρα, εννοείται ότι καλά, ναι, ναι. δεν θα είναι θέμα. Που ακόμα και αυτοί και σε αυτή την κατηγορία κάποιοι μπορεί να κολλώνανε.
Ναι, δηλαδή, εντάξει. άμα μου έλεγε θα βγει 10-20 κομμάτια από αυτό το limit, δηλαδή πάνω κάτω τι πιστεύει πόσο θα κειμενόταν. Από αυτό Τελείως που έτσι, λέω, θεωρητικά. μια μέση τιμή εγώ την βγάζω στο 500. Ποιο θα δώσει το 500. Αυτό. Ναι, ισχύει. Οπότε απάντησε και μόνος. Ωραίος. Κάτι πολύ βασικό. Γενικά βλέπουμε αυτή τη μόδα του Vintage τα τελευταία χρόνια έχει ανέβει, οπότε μαζί με αυτή τη μόδα που ξεκίνησε και από σελίδες Facebook, από μαγαζιά κτλ. Έχουν ανέβει και τα Mighty Max η ζήτησή τους. Δεν θα πούμε με ποιο τρόπο, τον ξέρουμε τον τρόπο. Από εκεί και πέρα, εσύ σαν καταστηματάρχης, να το πω τώρα εντός εισαγωγικών, πιστεύεις ότι υπάρχει μεγάλη απόκληση τιμών, ας πούμε, όπως έβλεπες τα Mighty Max εσύ πριν από 5 χρόνια, 3 χρόνια, 1 χρόνο με τώρα? Σίγουρα. Κοίτα, επειδή ασχολούμαστε χρόνια με το vintage που λες, τα συγκεκριμένα lines όπως και Beast Wars και Transformers, πριν κάμποσα χρόνια ήταν το πεταματούλα, τα βρίσκαμε στις αποθήκες και τα φτύναμε. Και κάποιες φορές έχει τύχει και έχω πατήσει, ας πούμε, το καρτέλα Beast Wars και δεν με ένιαξε, γιατί ξέρεις, δηλαδή μπορούσα να περπατήσω να κάνω στην άκρη και αναγκαστικά το πάτησα και λέω εντάξει, και η Beast Wars είναι, δεν με νοιάζει. Τώρα π.χ. όπως και τα Beast Wars, όπως Mighty Max, όπως και κάποια άλλα, κάποιες κατηγορίες παιχνιδιών έχουν ανέβει. Τώρα τα ψάχνουμε. Δηλαδή έχουν φτάσει σε αυτό το σημείο, οπότε καταλαβαίνεις ότι έχουν ανέβει, έχει ανέβει η ζήτηση. Γι' αυτό άλλα σημαίνει και αύξηση τιμών, έτσι. Έχουν ανέβει και τιμές, ναι. Παλαιότερα δίναμε φουντόφατσες π.χ. 5-10 ευρώ και πιο φθηνά μη σου πω, και τώρα ας πούμε τις βλέπουμε, δεν έχουμε, απλά τις βλέπουμε που πουλάνε άλλα. Έτσι έχω δει και εγώ. Στις βλάσεις τιμές π.χ. Ναι, ισχύει. Νομίζω. Μάλιστα. Και εννοείται ότι έχουμε και εμείς αντίστοιχα αυξημένες τιμές. Έτσι πάει. Σε σχέση. Καλά, εσύ είσαι και κατάστημα όμως. Εσύ πρέπει να υποστηρίξεις και έξοδα και τέβια και τα πάντα. Ενώ ένας ιδιώτης που θα το πουλάγε πιο ακριβά και από σένα, εκεί θέλω να εστιάσω. Είναι λίγο πιο περίεργο. Ναι, πάμε αλλού. Ισχύει. Το καρτούν μικρό το έχεις δει ποτέ στο Μέγκα? Αμυδρά, λίγο. Τώρα το έχω δει περισσότερο, το έχω δει τώρα μεγάλος. Το θυμάσαι, είχες δηλαδή flashbacks? Ναι, αμυδρά το θυμάμαι. Δηλαδή πολύ θυμάμαι Silverhawks τέτοια. Ναι. Ή το Disney Club. Έλα, με την Κορίνα και τον Λιγκούργο. Ναι. Εντάξει, αυτό το βλέπαμε πιο πιτσιρικά. Αλλά όχι, για χρονική περίοδο ήταν. Τώρα, τα Mighty Max γενικά, παρότι τα έφτιαξε μια αγγλική εταιρεία, τα ξεκίνησε να τα βγάζει αυτή η πρώτη Bloober Toys, στη συνέχεια η Mattel πήρε τα περισσότερα δικαιώματα και το έβγαλε στις περισσότερες χώρες, όπως και στη χώρα μας. Έχοντας λοιπόν υπόψη ότι η Mattel, ας πούμε, ήταν και είναι ένας κολοσσός στα Mighty Max, γιατί πιστεύεις ότι ενώ ήταν μια επιτυχημένη σειρά, και αυτό φαίνεται δηλαδή από τότε, αποφάσισε με το που τέλειωσε η τρίτη σεζόν να την κόψει μαχαίρι και να μην ξαναβγεί ποτέ κανένα, ενώ είχε ήδη προετοιμάσει και όλα τα σετ που θα βγαίνουν για την τέταρτη σεζόν. Δηλαδή υπήρχε ήδη γίνει δουλειά, απλά ξαφνικά μια μέρα είπε όχι παιδιά, άκυρα όλα, μπιστόλι. Ενώ τα Polly Pocket βγαίνουν και μέχρι τώρα, όχι όλα σετάκια, βγαίνουν και κούκλες. Δεν έχει καμία σχέση όμως το τωρινό Polly Pocket. Ναι. Με τα παλιά. Απλά αποφάσισε μια σειρά που υπήρχε πριν το Mighty Max, αλλά ήταν για τα αγόρια να τη συνεχίσει. Αλλά δεν μιλάμε για μια μικρή εταιρεούλα, μιλάμε δηλαδή για τη Mattel. Πιστεύεις ότι υπήρχε κάποιος λόγος, η μόδα επέβαλε να σταματήσει το Mighty Max, να ποντάρει κάπου αλλού? Δηλαδή θα μ' άρεσε να ακούσω μια άποψή σου για μια πιθανή. Σου αλήθεια δεν το έχω σκεφτεί τώρα. Αυτό... ναι, και η ερώτηση δεν ήταν και φτιαχτή να την έχω μελετήσει. Τώρα να σου πω, δεν ξέρω. Ίσως η πληθώρα των παιχνιδιών που να είχε ένα αγοράκι από ένα κοριτσάκι, ας πούμε τώρα μου λες π.χ. για τα Polly Pocket, τα κοριτσάκια ας πούμε φαντάζομαι στην ηλικία τότε τι είχαν να παίξουν, κούκλες, ναι. Άσχετα με το τι θα είναι, άμα θα είναι Barbie, Cindy, θα ήταν όλο κούκλες. Θα ήταν κούκλες, θα είχαν τα Polly Pocket, με τι άλλο παίζανε, δεν ξέρω. Ναι, είναι τα αγόρια εδώ ενώ μέσα. ας πούμε εδώ πέρα είχες τα Mighty Max, είχες G.I. Joe, είχες Transformers, είχες Thundercats, είχες He-Man. Πολλά τηλεκατηνόμενα, πολλά κονσόλες, ναι. Στις κονσόλες μετά όταν έβαινες στην κονσόλα είχες άλλες 5-6 επιλογές, είχες και handheld, είχες και... δηλαδή είχες ένα σωρό πράγματα. Ναι. Ίσως ένας λόγος να είναι αυτός. Τώρα, τι να σου πω, δεν μπορώ να ξέρω. Εντάξει, ωραία η αποψούλα. Και
Τώρα, μια ερώτηση έτσι αστεία. Πες ότι έχεις το καπέλο του Mighty Max και είναι όπως το καρτούν, η ώρα να τηλεμεταφερθεί σε κάποιο σετ. Ποιο θα γούσταρες να πρωταγωνιστούσες και να αντιμετώπιζες ότι υπήρχε μέσα και σε ένα σετ? Θα ήταν δηλαδή το βουνό του τρόμου, να έμπαινες δηλαδή από τη γέφυρα μέχρι να κατακτήσεις την κορυφή και να δραπετεύσεις? Θα ήταν σε ένα μικρό σετάκι, τον εξολοθρευτή, ή θα γούσταρες επικά σκηνικά μέσα στον κύκλο παγωτικά ή Walking Dead φάση ζόμπι στο χέρι? Υπάρχει σε κάποιο σετ όπως είναι φάση Super Mario που στο τέλος κερδίζει την πυργίδισσα? Έχει κανένα τέτοιο? Πυργίδισσα όχι. Το μόνο που μπορεί να κερδίσεις είναι στο γορίλα, τον Ζάντα, να κερδίσεις τον Ιθαγενή που τον έσωσες και να φύγεις αγκαλιά τον Ιθαγενή. Όχι, ίσως εδώ πέρα, στο Φίδι, στην Αίγυπτο, τι είναι αυτό εδώ πέρα? Στο Φίδι, στον ναό του Φιδιού. Και καλά φεύγει με το θησαυρό, σκοτώνει μούμια. Ναι, θυμίζει και λίγο. Indiana Jones. Indiana Jones και τέτοια. Μάλλον εκεί πέρα. Οπότε και ο Παναγιώτης μαζί με τον περασμένο μετά τη συνέντευξη του Κωνσταντίνου γουστάρει πολύ εκεί. Και τελευταία ερώτηση για να μην σε καθυστερούμε, για να μην σας κουράζουμε. Θέλω να μου πεις τώρα και πώς βλέπεις αυτή την προσπάθεια που έχω ξεκινήσει με τη σελίδα που μαζεύω πληροφορίες, μια database, το κανάλι που παρουσιάζω όλα αυτά, και τι θα έλεγες αν αξίζει να επενδύσω σε χρόνο, χρήμα κτλ. Για ένα πιθανό παγκόσμιο site Mighty Max που θα είναι όλα εκεί μέσα, θα είναι η πιο φρέσκια και ανανεωμένη έτσι χώρος για Mighty Max. Κάποιος να μάθει Mighty Max ότι θα ήθελε να το βρει σε ένα site. Αυτή είναι γνώμη μου. Πόσα λεφτά θα μου δώσεις? Αν θα το δημοτικό που σου θα μου δώσει, θα πω καλύτερα λόγια. Εντάξει, θα αφήσω ότι αγόρασα σήμερα εδώ να στα ξαναδώσω πίσω χωρίς να πάρω τίποτα. Κοίτα, οκ, καλή προσπάθεια, ωραία, όλα καλά. Πολύ χρόνο, καθόλου χρήμα από άψη απόσβεσης. Καλά, ισχύει αυτό. Τα λέω στεγνά, δηλαδή πάντα σε όσους κάνουν και αντίστοιχες προσπάθειες. Δηλαδή, είναι πάντα ένα κομμάτι τελείως φαν, δηλαδή δεν κάνεις κάτι επαγγελματικά. Δηλαδή, που δεν κάνεις κάτι επαγγελματικά εδώ πέρα, πρέπει να έχεις κάποια απόσβεση, έστω ψυχική, ευχαρίστηση. Ψυχική, ναι, ευχαρίστηση αυτό. Οπότε ελπίζω να πας καλά, να παίρνεις κάτι από αυτό. Εμείς σίγουρα παίρνουμε και πληροφορίες, παίρνουμε και στα βίντεο που φτιάχνεις. Βλέπουμε πραγματάκια που δεν τα ξέρουμε. Ναι. Δεν τα έχω δει όλα μέσα. Εντάξει, σιγά σιγά όταν θα έχεις άδεια, ξέρω εγώ, κάτσε τα δεις όλα με μπύρες και βαλατάκια. Δεν έχω δει 2-3 εκεί πέρα. Ολοκληρωμένα τώρα έτσι. Αποσπασματικά, ναι, εντάξει, όλοι έχουν. Πολύ λίγο. Παίζει όλο και ο χρόνος. Τι να πω, καλύτερα και πιστεύω θα πας και καλύτερα. Ευχαριστώ, Κομπλέ. Το site τι λες, θα μέτραγε να μπω στη διαδικασία να φτιάξω ένα site παγκοσμίας κλίμακας, να τα μαζέψω όλα εκεί? Δηλαδή να ψιλοκαταργήσω π.χ. και τη σελίδα του Facebook, να γίνει σαν forum, πάμε εκεί όλα μέσα, ενότητες, κατηγορίες, τι πληροφορίες θες για αυτό το set, τι θες για το άλλο, φωτογραφίες, database, βίντεο, διαφημίσεις, ό,τι κατάλαβες, δηλαδή μια data vault, ρε παιδί μου, για Mighty Max. Πιστεύεις θα γούσταρε ο κόσμος κάτι τέτοιο? Πάλι σου μιλάω τελείως σαν τρίτος και πάλι χωρίς. Δεν είμαι φαν. Sorry, σε διακόπτω. Είναι διαφορετικό το κενό που θα έχεις στο μυαλό σου για τους Έλληνες και άλλο όμως για τους ξένους. Δηλαδή οι Έλληνες και εγώ έχω καταλάβει τι γίνεται. Άστο, μην το κάνουμε τώρα αυτό το διαχωρισμό Έλληνες και του εξωτερικού. Αυτός ο διαχωρισμός υπάρχει παντού σε διάφορους τομείς και δεν βγάζεις άκρη γενικότερα. Και έξω νομίζω είναι καλύτερα. Καλά. Εντάξει, απλά είναι λίγο καλύτερα τα πράγματα. Ναι, αυτό είναι ένα κοίτα, για να κάνεις ένα τέτοιο project θέλει χρήματα καταρχάς. Ναι. Δηλαδή, όταν θες να φτιάξεις ένα site για να το διατηρήσεις, να κάνεις ανάλυση, θες χρήματα. Αυτά τα χρήματα από τη στιγμή που δεν θα τα βγάζεις από κάπου, τώρα δεν ξέρω τι μπορεί να έχεις στο μυαλό σου. Όχι, δεν θα τα βγάζεις. Βάζεις διαφημίσεις π.χ. Άμα δεν τα βγάζεις από κάπου, θα κάνεις την ερώτηση εσύ στον εαυτό σου αν αξίζει. Και λες τώρα, Νίκο, αξίζει να δίνω ένα χι ποσό το χρόνο για αυτό το πράγμα και να δίνω τις γνώσεις μου στους άλλους? Ναι. Τώρα, εσύ αν έχεις το ψώνιο να είσαι και καλά ο number one μαξάκιας, το ψώνιο το πληρώνεις. Okay. Ναι. Από εκεί και πέρα, η ερώτηση αυτή πάει σε εσένα, δεν πάει σε μένα. Σωστός. Ενδιαφέρουσα η τοποθέτηση του Παναγιώτη. Και εγώ το σκέφτομαι ακόμα για το site, να σου πω την αλήθεια. Τώρα ήδη ξεκίνησα και τα επεισόδια αυτά που βγάζουμε να τα μεταφράζω για το ξένο κοινό, που ήδη είναι θετική ανταπόκριση και σε βάθος χρόνου θα μαθευτεί αρκετά.
Για το site και εγώ να σου πω γιατί το σκέφτομαι, όχι πιο πολύ τόσο για τα χρήματα. Το χρήμα πες, μαζεύεις στην άκρη, κάνεις κάτι ένα μπαμ και μετά το χρόνο δίνεις κάτι λεφτά για servers, για hosting κτλ. Είναι το χτίσιμο που ή θα πρέπει να κάνω εγώ λίγα κομμάτια, θα το δώσω σε web design. Εκεί λίγο τώρα δεν ξέρω τι θα κάνω. Μπλέκω. Ανάλογα τι ζητάς. Ναι, ισχύει. Τι θα κάνεις. Οπότε να μπλέξεις και με. Να σου κατέβει και να θες να βάλεις και να κάνεις και ένα mini store μέσα. Ναι. Για parts. Δηλαδή ναι. μπλέκεσαι. Δεν ξέρω τι μπορεί να θες εσύ. Το πώς forum είναι άλλο. Ναι. Με το site. Να φτιάξεις ένα στατικό site ναι. δεν είναι κάτι δύσκολο. Να θες να φτιάξεις forum, να θες να φτιάξεις βίντεο ιστορίες, ναι, περιπλέκεται. Ναι, σωστό. Αυτά λοιπόν οι 10 σύντομες ερωτήσεις στο Παναγιώτη που είμαστε στο Zaltan's Toy Store. Μην ξεχάσετε ότι βλέπετε εδώ. Μπορείτε να το τσεκάρετε στο eBay Store που έχει ο Παναγιώτης. Τα link και τα σχετικά περιγραφή και στο βιντεάκι. Οπότε 15ο επεισόδιο, συνέντευξη και επίσκεψη στο Zaltan's Toy Store με τον Παναγιώτη έφτασε στο τέλος του. Ευχαριστούμε. Να είστε καλά, παιδες.